Χαιρετώ. Στο βιντεάκι που ακολουθεί θα σας δείξω έναν δέκτη και ένα πομπό επισκευασμένο και πώς πρέπει να γίνεται η σωστή χρήση του. Για να έχουμε ασφάλεια στη συνδεσμολογία, εάν δεν είμαστε σίγουροι, ειδικά αν πρόκειται για μετατροπές, κάνουμε το εξής τρίκ. Ανοίγουμε πρώτα πομπό. Συνδέουμε το σερβομηχανισμό μας στο δέκτη. Ο συγκεκριμένος έχει κάψει και το κανάλι 1, οπότε θα το συνδέσουμε στο κανάλι 1. Προσέχουμε την πολικότητα ως εξής. Η μαύρη γραμμή που φαίνεται αριστερά είναι το πλην. Η μεσαία είναι πάντα το συν και δεξιά είναι το σήμα που δέχεται το σέρβο για να δουλέψει. Και τέλος, με τον πομπό αναμένο συνδέουμε και την μπαταρία μας. Μάλιστα μπορούμε να κάνουμε το εξής τρίκ ακόμα. Να εκτρέψουμε το σέρβο από την τυχαία θέση που είναι και με το που θα συνδέσουμε την μπαταρία θα έρθει στην αρχική του θέση. Οπότε θα ξέρουμε ότι δουλεύει χωρίς πρόβλημα και χωρίς να κάψουμε κάτι. Ακριβώς αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε το κανάλι 1. Πάρα πολύ ωραία. Το κανάλι 1 είναι τα περίφημα aileron στα αεροπλανάκια. Πάμε στο κανάλι 2. Το κανάλι 2 είναι το elevator ή το πηδάλιο αλλιώς ύψους βάθους. Πάμε στο κανάλι 3 ή αλλιώς το γκάζι του κινητήρα. Εδώ είναι με επαναφορά. Συνήθως στα αεροπλάνα είναι σκαλωτό. Εδώ πέρα υπάρχει κάποια διαφορετική χρήση, μάλλον κάποιο καραβάκι. Οπότε ο χρήστης έχει κάνει μετατροπή το stick και έχει βάλει το κανάλι 3 να είναι σε επαναφορά στο κέντρο. Πάμε στο κανάλι 4 που είναι το κάθετο σταθερό της ουράς στο αεροπλάνο, το περίφημο rudder. Πάμε στο κανάλι 5 που είναι διακόπτης on-off και συνήθως χρησιμοποιείται για σκέλη προσγείωσης. Πάμε στο κανάλι 6. Το κανάλι 6 χρησιμοποιείται για τα flaps για να μειωθεί ή τα αερόφρενα για να μειωθεί η ταχύτητα προσγείωσης και είναι με ποντεσιόμετρο. Και το κανάλι 7 που συνήθως είναι on, off και on, δηλαδή είναι κέντρο, μία θέση και δεύτερη θέση που συνήθως το χρησιμοποιούν για φωτισμό ή για κάποιες βόμβες που ρίχνουν τα πολεμικά και γενικώς είναι ένα κανάλι κάποιας χρήσης ή μπορεί να είναι και φως. Αυτά λοιπόν είναι η διαδικασία. Ευχαριστώ για την παρουσίαση που το είδατε. Εύχομαι καλές πτήσεις και με λίγο προσοχή το συστηματάκι θα ζήσει για πάρα πολλά χρόνια. Ευχαριστώ.